Τι? Όχι κεφάλι, από τα κάθα, κοίτα κάτω. Σε παρακαλώ. Άμα δεν ξέρεις το γίνεται ο μοτήρ, πλάτη. Μαμά, δεν σου δω τι κάνουμε. Άρα, 5-18 μαλακίες κάνουμε. αυτά βγει Facebook. Να μην τραβάμε. Και μαλάκα άμα καθαρίσει μία πατάτα μία ώρα μας γάμεις. Δεν πειράζει. Δεν με μάγειρες από χθες. Μηχανάκια φτιάχνω. Μπλε, και εμένα είναι 4 ώρα. Έχει άλλο ένα κύριε μαλάκα. Πήγαινε λίγο. Τι κάνει, πού δεν πρέπει να καθαρίσει. Καρδίνα, Ωρα, γύρω κάτι πατάτα. Ολοτέχνικες. Στη μέση κόβεται τέτοια. Πώς έτσι. Όχι. Έτσι τετραγγυλά. Άσε το πατάτα ρε μαλάκα. Βγάζεις ούτε έτσι ρε μαλάκα. Δεν κάνετε εσύ τις προκυλές ρε. Όχι, στο βιβλίο. Το κάνετε Όχι, ρε. Σαν μακαρόνια. Όχι με λόγω Κάτι έφυγε πίσω. Έχω σπουγγανίσει. Να μην στο θάλαμο πέρα, πόσες φορές τους μπουγκαρίσα, 5-6 φορές, μαλακίες που κάναμε. Και βράδυ να κάνουν τίποτα, κάτι χημικό. Μαλάκες, θα έρθουν σκάρω. Εσύ όμως θα σου πέσει στάθη μέσα στο φαγητό. Μαλάκα, Κοράκακας! μαλάκα, δεν κάπνισουμε εδώ μέσα. Ναι. Γιατί Ναι, όπως το λες. να έτσι γίνεται η πατάτα, φιλός. Άγια σου. Ρε ξέρω πόσο καιρό εγώ ήμουν στο αυτή τη μουσική. Ναι. Τι λένε ρε, είναι